Η Digital Academy σας καλωσορίζει στα σεμινάρια που διοργανώνει, προσφέροντας υψηλού επίπεδου υπηρεσίες τηλεκπαίδευσης. Στο βίντεο που ακολουθεί θα παρακολουθήσουμε ένα μικρό απόσπασμα της μεθόδου διδασκαλίας του σεμιναρίου Εισαγωγή στην ASP.NET 4. Για να αναλύσουμε τη λειτουργία των Login Controls έχουμε δημιουργήσει ένα απλό site, το οποίο πέρα από την default περιέχει και τη σελίδα Login, η οποία προς το παρόν είναι κενή, καθώς και τη γνωστή βάση δεδομένων Northwind. Η σελίδα Login ASPX θα χρησιμοποιηθεί για να αυθεντικοποιεί τους χρήστες του site. Για το σκοπό αυτό, από την κατηγορία Login του Toolbox επιλέγουμε το Login Control και κάνουμε drag and drop στη σελίδα. Το συγκεκριμένο control αναλαμβάνει όλες τις διαδικασίες αυθεντικοποίησης, ζητώντας το όνομα ενός έγκυρου χρήστη και το αντίστοιχο συνθηματικό του. Εξ ορισμού το Login Control παρουσιάζει δύο text boxes, ένα για το username και ένα για την εισαγωγή του password, καθώς και ένα checkbox για την αποθήκευση ενός cookie στην πλευρά του χρήστη. Με την αποθήκευση του cookie, ο server θα θυμάται το συγκεκριμένο χρήστη για ένα προκαθορισμένο χρονικό διάστημα και έτσι θα παρακάμπτεται η διαδικασία της αυθεντικοποίησης σε μετέπειτα συνεδρίες. Μέσα από τα properties του συγκεκριμένου control υπάρχει δυνατότητα να ορίσουμε μια πληθώρα επιπρόσθετων λειτουργιών. Η σημαντικότερη ιδιότητα του Login Control είναι η Destination Page URL, μέσω της οποίας ορίζεται η σελίδα ανακατεύθυνσης σε περίπτωση επιτυχημένης αυθεντικοποίησης. Η ιδιότητα Display Remember Me ορίζει αν θα εμφανίζεται ή όχι το checkbox για την απομνημόνευση του χρήστη, ενώ το Remember Me Set ορίζει την αρχική τιμή του. Υπάρχει η δυνατότητα το Login Control να παρέχει ένα υπερσύνδεσμο προς μια άλλη σελίδα, η οποία θα πρέπει ήδη να υπάρχει και η οποία θα απευθύνεται στη δημιουργία ενός νέου χρήστη, δηλαδή την εγγραφή ενός χρήστη στο site. Η ιδιότητα Create User Text ορίζει το κείμενο του υπερσύνδεσμου αυτού, ενώ η ιδιότητα Create User URL ορίζει τη σελίδα στην οποία θα ανακατευθύνει. Επίσης υπάρχει δυνατότητα, σε περίπτωση που ο χρήστης ξεχάσει τον κωδικό πρόσβασης του, να παρέχεται ένας σύνδεσμος για την ανακατεύθυνση του χρήστη στην κατάλληλη σελίδα. Οι ιδιότητες Password Recovery Text και Password Recovery URL ορίζουν το κείμενο για τη διεύθυνση του συγκεκριμένου υπερσύνδεσμου. Το Login Control παρέχει εξ ορισμού validation και για τα δύο πεδία του. Οι ιδιότητες Password Required Error Message και Username Required Error Message ορίζουν το κείμενο που θα εμφανίζεται σε περίπτωση παράληψης εισαγωγής κάποιου εκ των δύο πεδίων. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε τον ιστότοπο της Digital Academy www.dga.gr.